Φίλοι μου καλή, καλησπέρα για ακόμα μια φορά. Σήμερα δεν είμαι στην ψηφιακή φωλέα. Σήμερα θα μπορούσα να πω ότι η ψηφιακή φωλέα αισθάνεται λίγο αναλογική εδώ που βρίσκομαι. Είμαι στο στούντιο του φίλου μου του Λάκη του Παναγιωτίδη, τον οποίο γνωρίζετε οι πάντες. Ένας πολύ καλός μου φίλος. Ήρθαμε να κάνουμε μια δουλειά που σύντομα θα ακούσετε κιόλας, ένα πολύ ωραίο κομμάτι. Αλλά αποφασίσαμε να σας παίξουμε και ένα ωραίο τικ, να σας πούμε ένα ωραίο τικ, έτσι λίγο πριν αποχωρήσω κι εγώ από εδώ. Και θα ήταν μεγάλη μας χαρά να το ακούσετε και να μας γράψετε και τα σχόλιά σας όσοι θέλετε από κάτω στη συνέχεια. Λάκη μου, πάμε. Φάνα θέμα που έχτισαν και τις έδιας στη στράτα νελάνε και τις έδιας στη στράτα νελάνε. Πέφτην καρδίαν ευκαιρών και όμως σε μουράτια μιλάνε και όμως σε μουράτια μιλάνε. Φάνα θέμα μπεφίτεψε μιάρια φαλούδιο τσιτσαγιά μιλάνε φαλούδιο τσιτσαγιά μιλάνε. Ένα να τρώει καμόνιν γιαρ και τα λότα φαρμακιά μιλάνε και τα λότα φαρμακιά μιλάνε. Φάνα θέμα που προφτάσεν γιαρ φίλια μπέσου μα δε φταίνε φίλια μπέσου μα δε φταίνε. Άλλεν αγάπησεν γιαρ και μ' λένε πορεύτε μιλάνε και μ' λένε πορεύτε μιλάνε. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πολύ.